Η καβλιάρα. Η καβλιάρα. Η καβλιάρα χώρισε το γέρικο αντράκι. Παντά όμως την έτρωγε το τρίχωτο μουνάκι. Αυτοί οι δυο εζούσανε για 2 μήνες χώρια. Αυτήν δεν την έτρωγε καμία στενοχώρια. Τα βράδια τον κοιμότανε, σκεφτόταν το γαμιά της. Στον ύπνο της τον έβλεπε να χύνει τα βυζιά της. Αμέσως σε σπαρτάριζε στον κόλο της καθόταν. Το μπούτσο του γαμίκουλα συνέχεια σκεφτόταν. Αμέσως τηλεφώνησε και τον έβρικε μόνο. Και του είπε: έλα πέδα ρε τώρα γιατί καβλώνω. Ο γκόμενος ξαφνιάστηκε δικαία από τα σκουτιά του. Παρόλα αυτά όμως έτρεξε να βρει την γκόμενά του. Μπήκε στο τζιπάκι του και πάτησε τον γκάζι, καθώς μέσα του ένιωθε το αίμα του να βράζει. Μπήκε στο τζιπάκι του και πάτησε τον γκάζι, καθώς μέσα του ένιωθε το αίμα του να βράζει. Έλα γαμιά μας, δείξε τι άντρας είσαι. Yeah. Στην κάμαρη της έφτασε, βγάλε το ζωνάρι, ενώ αυτή ξεκίνησε τη μούνα να μανάρει. Το στόμα μέσω ψόλαρα βάλε και τα αρχίδια και άσε τον αντρούλι μου να πάει στα τσακίδια. Αυτός την ευνηδίασε, έτσι τον βάλε στον κόλο και οι φωνές ακούστηκαν πέρα από το μόλο. Αυτή αμέσως φώναξε: μωρέ με ξεκολλιάζεις, το πούτσο και τα αρχίδια σου στον κόλο μου αράζεις. Αυτός εξεσηκώθηκε, σ' αρέσει ρε καριόλα, παρέσω στο ματάκι σου την όμορφη μου ψόλα. Αυτό εμέλε να είναι το τραγικό τσιμπούκι, γιατί εμπήκε ο άντρας της με ένα μακρύ παλούκι. Μωρή πουτάνα, μα πατάς γαμό την Παναία, πώς θα κυκλοφορήσω εγώ σε αυτή την κοινωνία. Αντρούλη μου ηρέμησε, το πρώτο μας γαμίσει. Άλλωστε δεν πρόλαβε ο δόλιος να με χύσει. Φυγέ ρε πούστη από εδώ και μη σε πιάσω πάλι, γιατί θα σου το κόψω το πούτσο το κεφάλι. Φιλάρα μου ηρέμησε, καρδιακό μην πάθεις, και την αλήθεια αμέσως ψάξε να την μάθεις. Yeah. Αντρούλη μου το μόλογο, ο πούτσος του γαμιά ήταν ότι καλύτερο για την πρωτοχρονιά. Αντρούλη μου το μόλογο, ο πούτσος του γαμιά ήταν ότι καλύτερο για την πρωτοχρονιά. Αυτός όμως τρελάθηκε και βγήκε στο μπαλκόνι. Γειτόνι αλάτα αμέσως, αυτή με κερατώνει. Αυτή τον εκαλμάρισε, του πήρε ένα τσιμπούκι, με την ψωλή του έπαιξε λες κι ήτανε μπουζούκι. Έτσι αυτοί ξανάσμιξαν και πήγανε Τουρκία και έμεινε ο γκόμενος να παίζει μαλακία. Έτσι αυτοί ξανάσμιξαν και πήγανε Τουρκία και έμεινε ο γκόμενος να παίζει μαλακία. Η καβλιάρα. Η καβλιάρα. Oh yes.